Το πρόγραμμα Survivor, Athenians vs. Επαρχιώτες φτάνει στο αποκορύφωμά του, καθώς ένας σοβαρός τραυματισμός στην αρένα έχει καθυστερήσει τους διαγωνιζόμενους και έχει προκαλέσει έντονη ρήξη μεταξύ των δύο ομάδων. Με 5 υποψηφίους από την πλεομάδα να αντιμετωπίζουν αποκλεισμό, όποιος αποχωρήσει απόψε προβλέπεται να αλλάξει οριστικά την ισορροπία δυνάμεων στο Άγιο Δομήνικο. Η φετινή σεζόν του reality επιβίωσης έχει επαναπροσδιορίσει την έννοια της κοινωνικής φάνησης μέσα από το ανατρεπτικό κόνσεπτ Αθηναίοι vs. Επαρχιώτες, δημιουργώντας ένα εκρηκτικό μείγμα τοπικισμού και ανταγωνισμού. Το παρασκήνιο της απόψινής αναμέτρησης αποκαλύπτει πως η ψυχολογική πίεση στους μπλε έχει φτάσει στο απροχώρητο, καθώς η μισή ομάδα βρίσκεται υπό το φάσμα της αποχώρησης. Το αγώνισμα για το έπαθλο φαγητού μετατρέπεται σε εφιάλτη όταν οι δύο ομάδες έρχονται αντιμέτωπες με έναν ιδιαίτερα απαιτητικό στίβο μάχη στο νερό. Η ισορροπία πάνω στους περιστρεφόμενους κυλίνδρους αποδεικνύεται ακατόρθωτη αποστολή, οδηγώντας σε έναν απρόσμενο τραυματισμό που διακόπτει τη ροή του παιχνιδιού για αρκετή ώρα. Η διακοπή αυτή δεν φέρνει την ηρεμία, αλλά αντίθετα πυροδοτεί μια σφοδρή αντιπαράθεση ανάμεσα στους παίκτες. Οι Αθηναίοι και οι επαρχιώτες ανταλλάσσουν βαριές κουβέντες, με καμία από τις δύο πλευρές να μην δείχνει διάθεση υποχώρησης, επιβεβαιώνοντας πως οι σχέσεις τους βρίσκονται στο χειρότερο δυνατό σημείο. Στο Συμβούλιο του νησιού, τα βλέμματα όλων στρέφονται στους 5 υποψήφιους που καλούνται να παλέψουν για τη θέση τους. Ο Μιχάλης Ιφάκης, ο οποίος από την πρεμιέρα είχε δείξει το δυναμικό του χαρακτήρα, βρίσκεται ξανά στο επίκεντρο, μαζί με τον Γιώργο Πολύχρο που έχει σοκάρει με τις μεθόδους επιβίωσής του. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις έμπειρων παρατηρητών των τηλεοπτικών τάσεων, η στρατηγική των επαρχιωτών να βγάλουν τόσους παίκτες στον τάκο μπορεί να αποδειχθεί δίκοπο μαχαίρι. Μαζί τους, ο Χρήστος Μιλωνάς, ο Ιωάννης Ρέβης και ο Σταύρος Φλόρος θα μάθουν ποιοι έχουν τη στήριξη του κοινού και ποιοι θα οδηγηθούν στην τελική μονομαχία. Η εξέδρα των επαρχιωτών κατά τη διάρκεια της μονομαχίας αναμένεται να είναι ιδιαίτερα εκδηλωτική, δείχνοντας ξεκάθαρα τις εσωτερικές συμμαχίες και τις προτιμήσεις της ομάδας. Η στιγμή που μια μπλεδάδα θα σβήσει οριστικά πλησιάζει, αφήνοντας την ομάδα των ηττημένων με αριθμητικό μειονέκτημα.